Ενημέρωση για το έργο Adapt to Change έγινε στην Άρτα και αφορά στην προσαρμογή της γεωργικής παραγωγής στην κλιματική αλλαγή και στους περιορισμένους υδατικούς πόρους. Ας δούμε το ρεπορτάζ. Εκδήλωση στα πλαίσια των κύκλων ενημέρωσης του κοινού, των ιδιωτικών και των δημοσίων φορέων του έργου Προσαρμογή της γεωργικής παραγωγής στην κλιματική αλλαγή και στους περιορισμένους υδατικούς πόρους πραγματοποιήθηκε στην Άρτα την Παρασκευή. Το έργο, με προϋπολογισμό 2,5 εκατομμύρια ευρώ, συγχρηματοδοτείται 50% από την Ευρωπαϊκή Ένωση, κατατέθηκε το 2009 από τον καθηγητή Αλέξανδρο Παπαχατζή και τους συνεργάτες του στο φορέα του LIFE. Η έγκριση της πρότασης δίνει τη δυνατότητα στο ΤΕΙ Λάρισσας, που ηγείται της προσπάθειας, να προβάλλει το έργο όχι μόνο στην επιστημονική κοινότητα, αλλά και στο σύνολο του αγροτικού κόσμου. Μέσα από αυτό το έργο, η Ευρωπαϊκή Ένωση αναγνωρίζει την αδυναμία που θα παρατηρηθεί στο εγγύς μέλλον στον πρωτογενή τομέα στο μεσογειακό χώρο, αλλά και την αμεσότητα λήψης αποφάσεων που απαιτείται για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της κλιματικής αλλαγής. Υπάρχουν έτσι διάφορα προβλήματα αναπεριοχές. Υπάρχει ένα πρόγραμμα το οποίο ουσιαστικά είναι το έργο Adapt to Change. Χρηματοδοτείται κατά 50% από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα μπορούσα να σας πω ότι ουσιαστικά είναι με βάση το πρόγραμμα Life Plus και βασίζεται κυρίως στη βιώσιμη γεωργική παραγωγή κάτω από αυτές τις αντίξωες κλιματολογικές συνθήκες, περιορισμού υδάτου και κλιματικής αλλαγής. Είναι ένα διακρατικό πρόγραμμα, το οποίο συμμετέχει η Ελλάδα και η Κύπρος, και ο κύριος συντονιστής του έργου είναι το ΤΕΙ Λάρισσας. Επίσης συμμετέχει το ΤΕΙ Πειραιά, το Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και το Ινστιτούτο Γεωργικών Ερευνών Κύπρου. Όπως και το ΚΕΚ Ευρωπληροφόρηση, το οποίο ουσιαστικά είναι υπεύθυνο για την παρουσίαση όλων αυτών των δεδομένων. Ξεκινάει με μία σειρά από παρουσιάσεις και ενημερώσεις και απευθύνεται κυρίως σε δημόσιους φορείς, οι οποίοι έχουν στα χέρια τους την δυνατότητα να παίρνουν αποφάσεις και πολιτικές όσον αφορά τη γεωργία και το περιβάλλον, για τις αναβαθμίσεις των περιοχών της εκάστοτε περιοχής. Είναι οι πρώτες πόλεις οι οποίες επισκεφτόμαστε. Σκοπός είναι να επισκεφτούμε περίπου 20 πόλεις στην Ελλάδα για να γίνει γνωστό το τι γίνεται με βάση αυτό το πρόγραμμα. Ο γενικός στόχος του έργου, επισημαίνει, είναι να δείξει την προσαρμογή της αγροτικής παραγωγής στην κλιματική αλλαγή και στην περιορισμένη παροχή νερού. Κοιτάξτε να δείτε, πιο πολύ είναι να ενημερώσουμε και να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο και κυρίως ανθρώπους οι οποίοι έχουν τη δυνατότητα να αποφασίσουν και να πάρουν στα χέρια τους ορισμένες αποφάσεις που θα βοηθήσουν με βάση την κλιματική αλλαγή, αλλά και με τη δύσκολη κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε, για να δώσουμε εναλλακτικές δυνατότητες στον πρωτογενή τομέα. Φαντάζομαι ότι θα είναι πολύ χρήσιμη η συζήτηση που θα κάνουμε σήμερα και θα θέλαμε να ακούσουμε και τις απόψεις και των ανθρώπων που θα συμμετάσχουν, συνάδελφοι αλλά και οι άρχοντες του τόπου, οι οποίοι με τη δικιά τους εμπειρία και γνώση θα μας δώσουν και τις δικές τους κατευθύνσεις. Ειδικότερα στοχεύει στη μείωση του νερού που χρησιμοποιείται στην αγροτική παραγωγή, εισάγοντας μια μέθοδο ανακύκλωσης του νερού μέσα από ένα κλειστό, πλήρως αυτοματοποιημένο υδροπονικό σύστημα θερμοκηπίου. Η εξοικονόμηση του νερού θα επιτευχθεί με την κατασκευή θερμοκηπίων κλειστού τύπου για την αποφυγή διαρροών, καθώς και τη δυνατότητα ελέγχου του κλίματος εντός του θερμοκηπίου με την ανάπτυξη ενός εξειδικευμένου αυτοματισμού. Προβλέπεται η χρήση πλήρως αυτοματοποιημένων υδροπονικών θερμοκηπίων τροποποιημένου τοξωτού τύπου. Στο έργο θα προσδιοριστούν οι βέλτιστες διαστάσεις του θερμοκηπίου, καθώς και τα γεωμετρικά χαρακτηριστικά, ώστε να επιτυγχάνεται ο καλύτερος δυνατός έλεγχος του εσωτερικού περιβάλλοντος με το δυνατότερο χαμηλό κόστος. Δεδομένου της πληθώρας των υλικών κάλυψης που υπάρχουν στην εγχώρια αγορά, στο έργο θα ληφθούν υπόψη τα πιο διαδεδομένα υλικά κάλυψης. Το προβλεπόμενο έργο περιλαμβάνει την κατασκευή και λειτουργία εγκαταστάσεων με κατασκευή 4 πρότυπων κλειστών θερμοκηπίων έκτασης 870 τετραγωνικών μέτρων. Κοιτάξτε να δείτε, το συγκεκριμένο πρόγραμμα, επειδή, όπως σας είπα, είναι διακρατικό, μιλάμε για μια κατασκευή 4 θερμοκηπιακών εγκαταστάσεων, 2 στην Λάρισα, 2 στην Κύπρο, σε πρώτη φάση, οι οποίοι βασίζονται κυρίως στην χρήση της γεωθερμίας. Και με την πλήρη ανακύκλωση του νερού κατασκευάζονται λοιπόν αυτά τα θερμοκήπια, τα οποία θα δουλέψουν κυρίως λαχανοκομικές καλλιέργειες, σε πρώτη φάση, και έχει να κάνει κυρίως με κλειστά υδροπονικά συστήματα, για να μην υπάρχουν απώλειες, με πλήρη ανακύκλωση του νερού, πλήρως αυτοματοποιημένα. Αυτή είναι η δυναμική, είναι μια τεχνική η οποία έχει δουλευτεί και παλαιότερα, απλά ξεκινάμε με μια ενημέρωση αρχικά στους φορείς των διαφόρων πόλεων. Έτσι έχει γίνει μια συζήτηση ήδη στα Γιάννενα,
Η δεύτερη είναι αυτή στην Άρτα και ακολουθούν και άλλες περιοχές. Και από εκεί και πέρα θα γίνει και μία, από ό,τι έχω ενημερωθεί, εκπαίδευση στον αγροτικό κόσμο των διάφορων περιοχών πάνω σε αυτά τα δεδομένα.